Λοιπόν, καλημέρα. Θα σας δώσω κάποιες συμβουλές όσον αφορά την καλύτερη πρόοδο στο γυμναστήριο. Νούμερο 1. Κρατήστε ένα ημερολόγιο πρόοδου, ένα training log, ένα τετράδιο, μια εφαρμογή. Έχει πάρα πολύ καλές εφαρμογές πλέον που καταγράφεις την προπόνησή σου, τα set, τις επαναλήψεις, τα tempo της εκτέλεσης, τα πάντα. Είναι κάτι πολύ χρήσιμο και βοηθάει πάρα πολύ όσο περνάει ο καιρός να βλέπετε τι ακριβώς κάνει την προπόνησή σας και να προοδεύσετε. Είτε με το να αλλάξετε κάτι στην προπόνησή σας βάσει των δεδομένων που έχετε συλλέξει, είτε αν κολλάτε κάπου να δείτε ότι αυτή η άσκηση, ας πούμε, π.χ. σας πονάει στην άρθρωσή σας, δεν είναι κατάλληλη κίνηση για εσάς, για το σωματότυπό σας και πάει λέγοντα. Νούμερο 2. Καταγράφετε έστω ένα set σε βίντεο από κάθε άσκηση, από μία γωνία που μπορείτε να δείτε καλά την κίνηση, έτσι ώστε να αξιολογήσετε το τι και αν κάνετε κάτι λάθος. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά αν προπονείστε μόνοι σας και δεν έχετε κάποιον coach να σας βοηθήσει. Χρησιμοποιήστε προοδευτική επιβάρυνση στις ασκήσεις. Τι σημαίνει αυτό? Κάθε εβδομάδα προσπαθήστε να κάνετε την προπόνηση σας πιο δύσκολη. Δηλαδή, αν έχετε διαλέξει ένα squat και κάνετε 100 κιλά για 5 επαναλήψεις, προσπαθήστε την επόμενη εβδομάδα να κάνετε για 105 κιλά στις 5 επαναλήψεις και αυξάνετε σιγά σιγά το φορτίο. Αν είστε φρέσκοι στο προπόνηση, ωραία. Αν τα φορτία είναι πολύ ψηλά και δεν μπορείτε να ανεβάσετε κιλά, μπορείτε πάρα πολύ εύκολα να ανεβάσετε επανάληψη. Δηλαδή, μία επανάληψη παραπάνω είναι και αυτό προοδευτική επιβάρυνση. Το progressive overload που λέμε. Άλλο είδος επιβάρυνσης είναι να κάνετε ένα set παραπάνω στην ίδια άσκηση. Άλλο είδος είναι να κάνετε καλύτερη εκτέλεση και να έχετε καλύτερο tempo στην άσκηση αυτή. Όλα αυτά είναι προοδευτική επιβάρυνση και βοηθάνε στο να εξελίσσεστε. Νούμερο 4. Παρακολουθήστε και σημειώστε το τι τρώτε καθημερινά. Προσπαθήστε να έχετε την πρωτεΐνη σας ψηλά, δηλαδή ας πούμε 1,6 με 2 γραμμάρια ανασωματικό βάρος είναι ένας πολύ καλός αριθμός. Υπάρχουν πάρα πολύ καλές εφαρμογές πλέον στο να σας βοηθήσουν να κάνετε track και να γράφετε πολύ εύκολα και γρήγορα το τι τρώτε μες στην ημέρα. Κάποιες από αυτές είναι το Macro Factor που χρησιμοποιώ εγώ τα τελευταία 2 χρόνια. Νούμερο 5. Παραμείνετε πιστοί στο πρόγραμμά σας. Σταματήστε αυτό το πρόγραμμα hopping που κάνετε όλοι. Τι εννοώ? Μην τα παρατάτε και αρχίζετε να σκέφτεστε ότι αυτό είναι το πρόγραμμα στην πρώτη δυσκολία σας και στην πρώτη φάση που κολλάει κάτι και δεν ανεβαίνει ή δεν γίνεστε καλύτεροι σε κάτι. Χρειάζεται χρόνο να γίνουν προσαρμογές στο σώμα μας, χρειάζεται καλή ξεκούραση, χρειάζεται να τρώτε σωστά, να τρώτε πολύ. Δηλαδή, ας πούμε, αν είναι κάποιος σε κάτι, είναι δύσκολο να προοδεύει σε όλες τις ασκήσεις. Μπορεί να γίνει, αλλά από ένα σημείο και μετά δεν είναι τόσο εφικτό. Και είναι και επικίνδυνο, γιατί μπορεί να έχει τραυματισμούς. Πιέστε τα σετ σας στα όρια. Δηλαδή, δουλέψτε τα σετ σας κοντά ή και στη μη αποτυχία. Δώστε δηλαδή πάρα πολύ effort στο κάθε σετ που εκτελείτε και θα δείτε ότι αυτό θα σας οδηγήσει στην πρόοδο και εκεί πιο κοντά στο στόχο σας. Εστιάστε στην σωστή τεχνική. Δηλαδή, προσπαθήστε να κάνετε standardized τη τεχνική που χρησιμοποιείτε σε κάθε κίνηση που έχετε διαλέξει στο πρόγραμμά σας. Όταν μιλάμε για υπερτροφία θα έχουμε λίγο πιο αργές εκτελέσεις, ενώ όταν μιλάμε για δύναμη δεν μας ενδιαφέρει τόσο, γιατί προσπαθούμε να τονίσουμε ένα μεγάλο φορτίο από το σημείο Α στο σημείο Β. Οπότε λοιπόν, επειδή αυτό θα το πάμε λίγο προς το hypertrophic effect που θέλουμε,
θα έχουμε μια αργή εκτέλεση 3 με 4 δευτερολέπτων στο κατέβασμα της κίνησης. Δηλαδή, όταν κάνω squat, το κατέβασμα είναι και η έκεντρη σύσπαση που θέλουμε να πάει αργά. Θα κάνουμε μια μικρή παύση στο κάτω μέρος, δηλαδή στο bottom του squat, στο hold που λέμε, 1 δευτερόλεπτο. Και το ανέβασμα στην κίνηση που είναι και η σύγκεντρη επανάληψη, θέλουμε να είναι όσο εκρηκτικό μπορούμε με βάση τα φορτία που έχουμε πάνω μας. Πάντα στην ουσία θέλουμε να είναι εκρηκτικό, αλλά όταν έχεις 250 κιλά στην πλάτη σου, δεν θα φανεί ότι είναι γρήγορο, ιδιαίτερα συνήθως ένα sport. Αν είναι κοντά στα μέγιστα κιλά που έχεις. Χρησιμοποιήστε επίσης όλο το εύρος κίνησης της επανάληψης. Δηλαδή, μην κόβετε τις επαναλήψεις στη μέση ή μισές. Και αν θέλετε να κάνετε μισές επαναλήψεις, οι τελευταίες έρευνες δείχνουν ότι οι μισές επαναλήψεις που είναι σε stretch, που είναι τεντωμένος νομίς, ας πούμε τώρα εδώ το δικέφαλό μου είναι τεντωμένο, οπότε οι μισές επαναλήψεις σε length and partial που λένε, εδώ, δείχνουν ότι έχουν καλύτερο αποτέλεσμα για υπερτροφία. Καλύτερο. Δεν έχουμε ακόμα πολλά στοιχεία που να λένε ότι είναι καλύτερο το full range of motion. Οπότε τώρα τελευταία είναι και το νέο trend στο fitness industry. Να κάνουμε λοιπόν length and partials, δηλαδή μισές επαναλήψεις σε επιμικημένο μήνυμα. Αυτό είναι ένας ωραίος τρόπος να το δοκιμάσετε κάνοντας είτε το τελευταίο σας set έτσι μέχρι μυϊκή αποτυχία, μέχρι να μην σηκώνετε το χέρι μέχρι εδώ. Ωραία, αν πάρω δηλαδή το βαράκι μέχρι εδώ και κάποια φάση θα μπορεί να σηκωθεί ούτε μέχρι εδώ. Είναι ένας ωραίος τρόπος αυτός, είναι να κάνετε όλο το εύρος κίνησης πρώτη, μισό τη δεύτερη. Όλο το εύρος κίνησης πρώτη, μισό τη δεύτερη. Αυτά τα λίγα από μένα. Ελπίζω να βοήθησε κάποιους και να έδωσαν κάποιες καλές συμβουλές. Αν σας αρέσει το βίντεο, πατήστε like, subscribe και μοιραστείτε το με φίλους σας. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.